επεισόδιο 2 από τα 5. Σε αυτό θα ασχοληθούμε πρώτα-πρώτα με την άνοιξη της ιταλικής μοτοσικλέτας, εκεί γύρω στα 90s. Είναι πολύ, πολύ ωραίο θέμα αυτό. Το δεύτερο θέμα μας είναι και ασχολείται μόνο με τον αγώνα Tourist Trophy Isle of Man. Και το τρίτο μας θέμα με την υπέροχη Brav Superior. Καλή διασκέδαση. Μια σημαντική εποχή για την ιστορία της μοτοσικλέτας είναι η Ιταλική Άνοιξη της δεκαετίας του 90. Είναι μια κατάσταση η οποία ξεκινάει να δημιουργείται από τα τέλη της δεκαετίας του 70, αρχίζει να γαλουχείται μέσα στη δεκαετία του 80, μια εποχή που οι Ιταλοί προσπαθούν να μπουν μέσα στον κρατεό τότε ιαπωνικό ανταγωνισμό και γενικά θα κορυφωθεί προς το τέλος της δεκαετίας του 80, αρχές της δεκαετίας του 90, για να κλείσει ουσιαστικά στο τέλος της δεκαετίας του 90. Ήταν μια εποχή που είδαμε φοβερά πράγματα, ειδικά στα 125 δίχρονα κυβικά. Αυτά, και όχι μόνο βέβαια, αλλά εκεί αυτά που είδαμε ήταν του απιστεύτου. Του απιστεύτου, δηλαδή τι να συζητάμε. Η όλη ιστορία μας ξεκινάει το 1978, όπου η Γκατζίβα μπαίνει στο χώρο της μοτοσικλέτας. Οι αδερφοί Καστιλιώνη έχουν προσφέρει απίστευτα πράγματα στη μοτοσικλέτα και ένα μουσείο μοτοσικλέτας θα πρέπει να τους έχει να τους έχει άγαλμα, και τους δύο. Λοιπόν, Κλάουντιο Καστιλιώνη λοιπόν μπαίνει στο χώρο της μοτοσικλέτας το 1978. Φανταστείτε ότι το 1978 μπαίνει, το 1979 παράγει 40.000 μοτοσικλέτες ετησίως. Είχαν πολλά χρόνια να δούνε τέτοιες δόξες οι Ιταλοί, με τα κλασικά τους μπραντ τελειωμένα, με τη Moto Guzzi στο πουθενά, να γίνεται ντετομάσο, να γίνεται ό,τι θέλεις, με την Piaggio να ασχολείται μόνο με κάτι βεσπάκια αερόψυχτα Eiswein Kleinmein, με τη Λαμπρέτα πουλημένη στην Ινδία, με τα μεγαλύτερά τους μπραντ να φυτοζωούν πεθαμένα, η Ducati ουσιαστικά να μην υπάρχει, η Moto Morini ανύπαρκτη, η Benelli τίποτα, έχουν σπάσει στα δύο, τα Morbidelli, Benelli, τραγική κατάσταση στην Ιταλία, και ξαφνικά έρχεται μια Γκατζίβα η οποία πετάει μέσα σε ένα χρόνο με το καλημέρα 40.000 κομμάτια. Φοβερό νούμερο. Φυσικά, για όσους δεν το ξέρουν, στηρίζεται στην Αερμάκη και στην Harley Davidson που έχει κάνει τα κουμάντα της και βγάζει τα γνωστά ST 175, 250 και 3,5. Δηλαδή μια σειρά από δίχρονες μοτοσικλέτες και τετράχρονη το 3,5 με τυπικό ξαπλωτό κύλινδρο ιταλικού τύπου και με κάτι ονόματα εντελώς ιταλικά. Έτσι. Κάποια γράφουν στο τεπόζιτο Γκατζίβα, κάποια γράφουν Harley Davidson Γκατζίβα, κάποια γράφουν AMF, ό,τι να είναι γράφουν στα τεπόζιτα, αλλά οι μοτοσικλέτες βγαίνουν και κυκλοφοράνε. Μάλιστα οι παλιοί θα θυμούνται ότι αυτά τα εντουράκια, αυτά είχαν έκδοση, ήταν το ίδιο μηχανάκι σε 3 εκδόσεις, δηλαδή έβγαινε σε φυσιολογική στάση οδήγησης, λίγο σκραμπλεράκι και λίγο εντουράκι. Λοιπόν, αυτά τα μηχανάκια λοιπόν, τα 2,5, τα ST και τα 175 πουλήσανε πολύ. Υπήρχαν παντού. Κι εγώ έχω ένα. Είναι αρκετά πουλημένο μηχανάκι. Ωραία. Πολύ πετυχημένο. Λοιπόν, το project πήγε. Μετά λοιπόν το 83 κάνουν και ένα αλυσιβερίσι με την Ducati, δεν την αγοράζουν. Κάνουν ένα αλυσιβερίσι και χρησιμοποιούν κινητήρες Ducati. Οπότε έχουμε τα Laverde, Αλαζούρα, κάπως έτσι τα λέγανε τα μηχανάκια τους. Είχαν κάτι τέτοιες ονομασίες ιταλικές. Ωραίες, ώσπου το 1985, προσέξτε, το 85, ιστορική στιγμή, η Γκατζίβα αγοράζει την Ducati. Κάνει τα πάντα για την Ducati. Βγαίνουν κάποιες μοτοσικλέτες εξαιρετικές, όπως το 750 το F1, μετά το 888, αλλά όλες αυτές οι μοτοσικλέτες που είναι πολύ ωραίες και πολύ σπορ, είναι αδύνατον να αναστήσουν το νεκρό μπραντ της Ducati, αλλά και γενικά την Ιταλική βιομηχανία, διότι ο άλλος θέλει επιδόσεις και φρένα.
Μηχανάκι μόνο με φρένα και χωρίς επιδόσεις, τι να το κάνει? Δεν υπάρχει λόγος. Με τις επιδόσεις που είχαν αυτά τα μηχανάκια εκείνη την εποχή, δεν χρειαζόταν να έχεις και φρένα. Τα φρένα είχαν εξελιχθεί. Δεν ήμασταν πια στην εποχή της ζάντας της Καμπανιόλο. Είχαμε προχωρήσει. Υπήρχαν καινούργια πράγματα και τα φρένα ήταν σε άλλο επίπεδο. Υπήρχε ήδη η χρυσή σειρά των Brembo και όλα αυτά τα φρένα που τα βάζαν μέσα στα ντουκάτια και όλα αυτά τα πράγματα ήταν υπερβολικά για τις επιδόσεις του τυπικού διβάλβιδου L2 κινητήρα. Ο οποίος, να πούμε ότι αυτός ο κινητήρας είναι ένα πάντρεμα του αερμάκι του ξαπλωτού, έτσι, και του ντουκάτι του όρθιου. Γιατί η Ducati ήταν μια εταιρεία η οποία συνήθως κινούταν σε μονοκύλινδρα μηχανάκια. Λοιπόν, η προσπάθεια λοιπόν γίνεται. Οι Καστιλιόνι όμως δεν μένουν εκεί πέρα. Αγοράζουν και άλλα 3 μπραντ. Τα 2 από αυτά ιταλικά. Είναι η Moto Morini που την αγοράζουν, είναι η MV Agusta, πολύ μεγάλη στιγμή για την ιστορία της μοτοσυκλέτας, η εξαγορά της Agusta από την Κατζίβα. Δεν θα είχαμε Agusta αλλιώς, ούτε Ducati βέβαια θα είχαμε. Και αγοράζουν και τη Husqvarna, που είναι μια επαγγελματική κίνηση, περίεργη, γιατί την εποχή που αγοράσαν τη Husqvarna οι Σουηδοί δεν είχαν κανένα λόγο να την πουλήσουν. Ήταν μια πάρα πολύ πετυχημένη εταιρεία, με πάρα πολλά πρωταθλήματα, εξειδικευμένη, η αρχαιότερη μάρκα στον κόσμο, δεν είχε κανένα οικονομικό πρόβλημα απολύτως και οι Σουηδοί αποφασίσαν να την πουλήσουν. Βέβαια, σήμερα που έχουμε 2024, ξέρουμε ότι οι Σουηδοί είχαν δίκιο, γιατί διώξανε αρχικά τα όπλα, διώξαν συνεχεία τα οικιακά σκεύη που βγάζανε ραπτομηχανές κλπ. Διώξανε μετά τις μοτοσυκλέτες που βγάζανε, καλή ώρα, και κάνανε focus στα εργαλεία και στην κυπουρική. Και σήμερα η Husqvarna είναι το μεγαλύτερο όνομα στο είδος. Άρα προφανώς καλά κάναν και διώξανε τις μοτοσυκλέτες από τη Σουηδία. Δεν έχει σημασία όμως, τις πήρε η Γκατζίβα. Η Γκατζίβα μπήκε πολύ δυνατά σε κάθε είδους αγώνα. Έβγαλε μοτοσυκλέτες motocross, τα WMX 125 και τα WMX 250, τα οποία ήταν τα πολύ όμορφα μαύρα μπλε motocross μηχανάκια, έτρεξαν και στην Ελλάδα. Αν θυμάμαι καλά, ο Λευτέρης ο Καρέτσος έτρεκε στο τέλος με ένα τέτοιο, δεν θυμάμαι. Πήγανε πάρα πολύ καλά, ωραίες motocross μηχανές, και μπήκανε, προσέξτε, μπήκανε και στο χώρο των αγώνων ταχύτητας. Αρχικά πολύ παλιά σαν Harley έτρεχαν με τον κορυφαίο, τον καλύτερο στους αναβάτη όλων των εποχών, τον Μπαζολίνι, όπου πήρανε αρκετούς αγώνες, αλλά είχαμε το γνωστό ατύχημα του Σαρινέν με τον Μπαζολίνι που τελείωσε την καριέρα αυτών των δύο μεγάλων αναβατών, έτσι. Και από το 1989 και μετά η Κατζίβα γίνεται η πρώτη μη ιαπωνική εταιρεία, όχι απλά δηλαδή η πρώτη ιταλική, η πρώτη μη ιαπωνική εταιρεία από την εποχή που έχει σταματήσει τους αγώνες η MV Agusta, που μπαίνει στο παγκόσμιο πρωτάθλημα ταχύτητας. Εξαιρετική στιγμή. Στα 500 κυβικά, στην κορυφαία δηλαδή κατηγορία, με καλούς αναβάτες, τον σημερινό άνθρωπο που σπικάρει αυτό το πράγμα που λέγεται MotoGP, το Randy Mamola, αλλά και τον παγκόσμιο πρωταθλητή Eddie Lawson, μπαίνουν σταδιακά το 89 με το C589, το 90 με το 590, το 91 με το 591 και καθορίζουν πλέον τη μοίρα τους. Ανεβαίνουν πολύ, δεν παίρνουν παγκόσμιο πρωτάθλημα, παίρνουν τα βαρθαράκια τους, πάνε καλά, τα μηχανάκια δεν σπάνε, εισάγουν από τότε καινοτομίες όπως τα φρένα από ανθρακόνημα, αυτά που σας παρουσιάζανε πριν από 2-3 χρόνια, τα είχε βάλει η Γκατζίβα το 89 στα μηχανάκια της. Τα φρένα από ανθρακόνημα. Έτσι. Αλλά πολύ μεγάλο άνοιγμα, πολύ βιαστήκανε, γίνανε πολύ δημοφιλείς, τα κάνιον του Τερμπλάνς μπήκανε στο Jurassic Park, έτσι. Έβλεπες Jurassic Park και έβλεπες το Γκατζίβα το κάνιον και έλεγες wow, το βγάλανε και σε έκδοση πολιτική, μπορούσες να τα αγοράσεις χακί το μηχανάκι με το σήμα του Jurassic Park, και έτσι η Γκατζίβα παίρνει όλο το οικοδόμημα της μοτοσυκλετιστικής Ιταλίας μαζί της. Και θα μου πεις,
είναι μόνο η Γκατζίβα, η Ντουκάτι, γιατί η Motomorini δεν κάναν πολλά πράγματα, ή η Αγκούστα ή οτιδήποτε άλλο, όχι. Γίναν πολλά πράγματα εκείνη την εποχή. Θα αναφέρω, φεύγοντας από την Γκατζίβα και για να κλείσω το κομμάτι αυτό καθεαυτό Γκατζίβα, να πω ότι το C10 το Φρέτσια, ένα διαστημικό μηχανάκι, εμφανίζεται το 1988 για να γίνει C12 το 89 και μη το Evolution το 90. Τέτοια 125 δίχρονα δεν έχει δει ποτέ ο πλανήτης. Και ο μόνος ανταγωνισμός που θα μπορούσες να έχει, να πεις ότι έχει αυτό το μηχανάκι, είναι αν πας λίγο κάτω, να πας στο 1991 και να βάλεις το Mito Evolution της Γκατζίβα απέναντι, προσέξτε, στο Τζιλέρα το CX το 125. Άλλο διαστημόπλιο. Μονή βραχίονες, απίστευτες τεχνολογίες, δηλαδή μηχανάκια που τα βλέπεις γυμνά και λες αυτό είναι από κάποιο διαστημικό project αγώνων ταχύτητας. Και όμως είναι 125 τα οποία κυκλοφορούσαν τη δεκαετία του 90 στις αρχές οι Ιταλοί. Να σημειώσω ότι έχουμε έκρηξη σε enduro και σε ψευτοεντούρο και σε adventure μηχανάκια από την Ιταλία πάντα, άμεσα συναγωνίσιμοι απέναντι στους Ιάπωνες. Παραδείγματος χάρη το Γκατζίβα, το Elephant το 200 έβλεπε στα μάτια ξεκάθαρα το DT το 200 και το KMX το 200 και ό,τι θέλετε. Στα 125 κυβικά το τι υπήρχε, να μην το συζητήσω, ήταν μακράν καλύτερη από τους Ιάπωνες. Υπήρχε, θα πω χαρακτηριστικά, ότι είχαμε τα Απρίλια, τα Rex, τα 125, είχαμε τα W9 και 12 της Γκατζίβα, είχαμε τα RC της Τζιλέρα, είχαμε μηχανάκια τα οποία ήταν διαστημικά. Μιλάμε τώρα 125 κυβικά μηχανάκια με μπρέμπο, με μαρτζόκια, με κάτι πυρούνια τέτοια, σχεδόν καθαρό αίμα, με 30 άλογα, 125 τώρα, έτσι. Ήτανε αλλού για αλλού, αλλού για αλλού, εκείνη την εποχή όλοι οι Ιταλοί. Λοιπόν, να πούμε ότι το πράγμα δεν έμεινε φυσικά μόνο στα 125 κυβικά και τα 200 με όλες αυτές τις διαστημικές κατασκευές, αλλά δεν μπορούμε και να τα αφήσουμε έτσι, να περάσουν απαρατήρια. Δεν μπορούσα να μην σταματήσω στο 125 και στο 250 το RS, το δικύλινδρο δηλαδή και το μονοκύλινδρο δίχρονο σπορ μηχανάκι της Απρίλια. Μια ιστορία η οποία ξεκινάει με το ΑF1, το Απρίλια. Το ΑF1 θα γίνει μετά σύνθεσης και θα φτάσουμε τελικά στα μέσα της δεκαετίας του 90 και προς το τέλος της στο RS το 125 και στο RS το 250, όπου το RS το 250 κοιτάει στα μάτια και είναι καλύτερο από τα τελευταίας γενιάς δίχρονα δικύλινδρα ιαπωνέζικα μηχανάκια. Το συγκρίνουμε δηλαδή με NSR 250 Gularm, με RGV 250G, με TAFEZER 250U και τέτοια πράγματα. Έτσι, δεν μπορούμε να τα αφήσουμε αυτά στην άκρη. Λοιπόν, είναι όλα ένα ενιαίο πράγμα. Φυσικά δεν μπορούμε να αγνοήσουμε τα Elephant της Γκατζίβα 6,5, 7,5 και 900 με τους Ducati κινητήρες, τα οποία κερδίσανε και Dakar, έτσι, με τον Οριόλι. Δεν είναι λίγο, έτσι, δεν είναι εύκολο να μπορείς να κερδίσεις Dakar. Ειδικά εκείνη την εποχή που το Dakar ήταν κάτι διαφορετικό. Άλλωστε, για να καταλάβετε, σκεφτείτε πόσος δώρος έγινε σήμερα, όχι στο Paris Dakar που ήταν τότε, αλλά στο Dakar όταν κέρδισε η Gas. Να πάω λοιπόν και στην Ducati. Εκείνη την εποχή έχουμε τελειώσει με τα 888 και με τα 7,5 τα F1 κλπ. Και γίνεται η κίνηση MAT. Το 1993 ο Michael Angel Galuri κατασκευάζει το Ducati M900 Mostro. Το Ducati M900 Mostro είναι η πιο πετυχημένη muscle bike της ιστορίας, αν και όχι πιο δυνατή. Προφανώς η VMAX είναι πολύ ισχυρότερη. Είναι όμως μοναδικό το design, είναι καταπληκτική η μοτοσυκλέτα, αλλά έχει πρόβλημα πωλήσεων. Γιατί έχει πρόβλημα πωλήσεων? Γιατί είναι ακριβή. Τόσο μπρέμπο πάνω και τόσο ανταλλακτικό προφανώς δεν μπορεί να πουληθεί σε μία τιμή συναγωνίσιμη απέναντι στα ιαπωνικά. Έτσι.
Υπάρχει και μια μικρότερη έκδοση 400 κυβικών, αλλά είναι τόσο νοθρό που ανοίγεις τον γκάζι, παίρνεις ένα ύπνο και όταν ξυπνήσεις ίσως το μηχανάκι να έχει ξεκινήσει να πηγαίνει κάπως. Οπότε η Καστιλιόν είναι σε απόγνωση. Η Ducati γενικά είναι σε απόγνωση και δεν ξέρει τι να κάνει. Βγάζει όμως σπορ μοτοσικλέτες, έτσι ο Terblans εκείνη την εποχή σχεδιάζει το Super Mono που κερδίζει πρωταθλήματα της Ducati και φυσικά και μετά από 2 χρόνια το 1995 κυκλοφοράει το Tamburini το 916, το υδρόψυχτο. Αλλά το κόλπο όλο στην αναγέννηση της Ducati είναι το Monster. Με ακριβό το 900 και με νοθρό το μικρό γίνεται η κίνηση MAT. Αποφασίζουν να φτιάξουν ένα Monster 600 κυβικών το 1996. Το Mi 600 λοιπόν είναι η κίνηση που έχουμε σήμερα και η αιτία που έχουμε Ducati σήμερα. Το μηχανάκι είχε εξαιρετικά πράγματα πάνω, δεν χρειαζόταν να έχει 2 χρυσά μπρέμπο όπως έχει το Mi 900 και ένα χρυσό μπρέμπο, κακά τα ψέματα, ακόμα και για το 900 ήταν ικανό να το σταματήσει. Έτσι λοιπόν, από τα ράφια της Ducati, σαν κύκνιο άσμα, κατέβηκαν οι καλύτερες εναρτήσεις, τα καλύτερα φρένα και μπήκανε πάνω σε σκελετά του 900 με κάποια έκπτωση, όχι 2 δισκόφρενα, ένα παραδείγματος χάρη, και με τον κινητήρα των 600 κυβικών. Και όλοι τα αγοράσανε. Δείτε γύρω σας. Παντού υπάρχει ένα Mi 600. Είτε είναι κατοπινότερο 620, είτε είναι σημερινό, είτε οτιδήποτε. Παντού υπάρχει. Γιατί η πιο όμορφη μοτοσικλέτα της εποχής της και μια από τις ομορφότερες όλων των εποχών ήταν πλέον προσιτή οικονομικά και καθόλου νοθρή στα γκάζια. Αυτή λοιπόν η μοτοσικλέτα έφερε την αλλαγή στην Ducati, την αναγέννησε και γι' αυτό το λόγο σήμερα έχουμε όλο αυτό το πανηγύρι με τα αγωνιστικά τα Ducati και με όλα τα μοντέλα τα οποία βγάζει η Ducati. Έτσι. Λοιπόν, αφήνοντας την Ducati και αφήνοντας και την Aprilia όσο αφορά τα RS κλπ, να πούμε ότι η Aprilia εκείνη την εποχή βγάζει φυσικά το Touareg, το οποίο δεν είναι δικύλινδρο όπως είναι σήμερα, είναι ένα μονοκύλινδρο μηχανάκι, το οποίο είναι άμεσα στον ανταγωνισμό, αλλά όχι μόνο τον Ιαπωνέζικο, τον XT, τον KLR κλπ, αλλά κυρίως τον εσωτερικό ανταγωνισμό που είναι πάρα πολύ δύσκολος. Η Gilera βγάζει τα Saturno και τα Dakota, έχει εξελεχθεί και βγάζει τα RC τα 600, μηχανάρα, έτσι, μονοκύλινδρα τετράχρονα. Έχουμε τα αντίστοιχα τα W3,5 και 600 της Kajiva και έτσι με έναν αέρα ερήμου, με ένα σουλούπι adventure πια, παίζει μπάλα η Aprilia με ένα μηχανάκι που πάει. Terblans βέβαια σχεδιάζει σύντομα τον Πίγασο και κυκλοφοράει και ο Πίγασος για να κάνει την αρχή του. Πούλησε. Προσέξτε τώρα εδώ πέρα. Δεν μένουν τα πράγματα μόνο εκεί. Η Aprilia εμφανίζει και τις μεγαλύτερες μοτοσικλέτες. Το Falco, έτσι. Αρχίζει και βγάζει μεγαλύτερες μοτοσικλέτες και όχι μόνο αυτό, κάνει και μαγκές, δηλαδή και αρχηγές. Τι εννοώ. Δίνει στον Stark έναν από τους μεγαλύτερους σχεδιαστές όλων των εποχών, ο οποίος όμως δεν ειδικεύεται στη μοτοσικλέτα και τη σχεδιάζει μία μοτοσικλέτα. Ο Φιλίπ Στάρκ λοιπόν το 1995 σχεδιάζει το 6,5. Το 6,5 είναι από αυτές τις μοτοσικλέτες τις οποίες ο πιο πολλής κόσμος τις έχει δει σε φωτογραφίες, όπως ξέρω εγώ και το BMW, το ηλεκτρικό, το σκούτερ, το C, το 04 κλπ, που τις βλέπεις φωτογραφίες και λέει our idea. Και όταν καθίσεις και δεις αυτό το μηχανάκι το 6,5 μπροστά σου για 5 λεπτά, είναι ζήτημα χρόνου του πότε θα κρεμάσεις το σαγόνι σου. Είναι το μηχανάκι το οποίο όταν το πήρα τότε καινούριο και το έβγαλα βόλτα, το κυκλοφόρησα στα Χανιά, δεν σταμάτησα σε κανένα φανάρι που να μην βλέπουν σαν τους βλάκες όλοι γύρω και να με ρωτάνε τι είναι τούτο και πόσο κάνει. Οι άσχετοι άνθρωποι, αυτοί που ξέραν από μοτοσυκλέτα λέγανε πω αυτό δεν βλέπετε, δεν κάνει, δεν δείχνει. Λοιπόν, επειδή ο σχεδιασμός δεν είναι έτσι απλό πράγμα,
Έτσι. Καμιά φορά οι λεπτομέρειες, όχι πάντα οι λεπτομέρειες κάνουν τη διαφορά, οι συμμετρίες που έχει το 6,5 είναι αδιανόητες. Γι' αυτό και οποιοδήποτε μουσείο τέχνης και μοτοσυκλέτας στον πλανήτη Γη έχει οπωσδήποτε ένα 6,5 μέσα. Ο φίλος μου ο Τάκης ο Μαριολόπουλος, που είναι λάτρης των Vincent και των Braff, έχει 2 6,5 και μάλιστα με το ένα κυκλοφορούσε. Λοιπόν, συνεχίζοντας, να πάμε στην Τζιλέρα, στο Mi X1 του 88, το SP01 του 91, αυτά τα διαστημικά μηχανάκια, το CX το 125 του 91 που είπαμε προλίγου, το οποίο φυσικά εξελίχθηκε ακόμα παραπάνω και έγινε το Chrono το 125 του 1991. Ένα διαστημικό μηχανάκι και αυτό. Αλλά επειδή από την Ιταλική Άνοιξη δεν θα μπορούσε να λείπει η Piaggio, μην κοροϊδευόμαστε, είναι ο σημαντικότερος αναμφισβήτητα Ιταλός κατασκευαστής μοτοσυκλετών. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Είναι κολοσσός. Όχι μόνο σήμερα, και τότε και πιο παλιά και πιο παλιά και από πάντα. Η Piaggio Navir δεν έχει δει πολλά. Η Piaggio προσπαθεί να αφήσει τη Vespa με την έννοια που την ξέρουμε της PX από τα μέσα της δεκαετίας του 80 και παρουσιάζει μηχανάκια όπως την εξελιγμένη Cosa, η οποία είναι το πρώτο μηχανάκι που φοράει σύστημα ABS, το οποίο είναι integral, είναι δηλαδή της Brembo, δεν είναι το αντίστοιχο ABS για να είναι Bosch, είναι integral, και έχει πολλά ηλεκτρονικά καλούδια, βαλβίδες RID και πολλά άλλα πράγματα. Όμως κινείται και σε άλλους χώρους με κάτι περίεργα μηχανάκια, με κάτι skipper, με κάτι Hexagon, με κάτι τέτοια πράγματα. Έχει φύγει δηλαδή από το τυπικό σιδερένια Vespa και Piaggio C, Piaggio Ciao κλπ. Και το 1996 κάνει την κίνηση MAT. Φτιάχνει την E-TAF, την πρώτη τετράχρονη Vespa. Την ιστορία την ξέρετε από εκεί και πέρα μέχρι σήμερα. Η Vespa έχει κυριαρχήσει, έχει γίνει brand. Εκείνη την εποχή, να πούμε το 1996, εκείνη τη χρονιά η Vespa είχε φτιάξει 15 εκατομμύρια κομμάτια. Όχι μόνο την E-TAF, γενικά. 15 εκατομμύρια κομμάτια, ασύλληπτα νούμερα. Έτσι. Και φυσικά συνέχισε, γιατί όπως είπαμε η Piaggio δεν έχει ποτέ Navir, συνέχισε γιατί το 2001, εκεί δηλαδή που είχε καταρρεύσει πλέον όλη η Ιταλική βιομηχανία, η Piaggio παρουσίασε τον Beverly. Λοιπόν, αυτή, φίλες και φίλοι, ήταν η άνοιξη της Ιταλικής μοτοσυκλέτας και δεν ήταν μόνο οι εταιρείες που αναφέραμε. Μέσα σε αυτές πρέπει να βάλουμε τη Fantic, πρέπει να βάλουμε την Beta, πρέπει να βάλουμε τη Vertemati, πρέπει να βάλουμε πολλές μικρότερες εταιρείες εκείνης της εποχής που τότε βάλαν το λιθαράκι τους σε μοτοσυκλέτες Enduro, Motocross, Motard και φυσικά Trail. Δυστυχώς η Moto Guzzi, όπως και σήμερα, έτσι και τότε, τον ύπνο του δικαίου. Κατά τις αρχές του 20ου αιώνα οι αγώνες ταχύτητας είτε αυτοκινήτου είτε μοτοσυκλέτας δεν ήταν καθόλου εύκολοι να γίνουν, διότι δεν υπήρχαν χώροι να μπορούν να τρέξουν. Έτσι επιστρατεύτηκαν εν αρχή τα ποδηλατοδρόμια. Τα ποδηλατοδρόμια που ήταν ιδιαίτερα της μόδας στις ΗΠΑ, άλλωστε ο τρόπος που εξελίχθηκαν οι αγώνες στις ΗΠΑ με τα sideways, τα flat track και όλα αυτά, έχει τα ποδηλατοδρόμια, τα και καλυμμένα ποδηλατοδρόμια που τα λένε Daytona τώρα για ό,τι θέλετε, ακόμα της μόδας. Αυτό όμως δεν ίσχυε στην Ευρώπη. Έτσι έπρεπε να γίνουν κάποιοι αγώνες. Και γιατί δεν είχαμε χώρο? Γιατί δεν είχε ουσιαστικά ακόμα προχωρήσει η τεχνολογία του αεροσκάφους. Έτσι δεν υπήρχαν δρόμοι, να υπάρχει ανάγκη τροχοπέδησης για την προσγείωση και την απογείωση των αεροσκαφών. Δεν είχαμε ρε παιδί μου αεροπλάνα, κάτι ανεμόπτερα ήταν τότε και κάτι τέτοια πράγματα. Έτσι λοιπόν οι αγώνες έπρεπε να γίνουν σε κατοικημένη περιοχή. Ένας από τους αρχαιότερους αγώνες είναι αυτός που υπάρχει ακόμα και σήμερα και γίνεται στο Isle of Man. Γίνεται από το 1907. Ο αγώνας αυτός γίνεται στην ίσο του Ανδρός, στο Isle of Man δηλαδή, που είναι μια κουκίδα στο χάρτη, ένα μικρό νησάκι, ανάμεσα στην Ιρλανδία
και στη Μεγάλη Βρετανία. Το νησί αυτό είναι ανεξάρτητο. Υπήρξε φορολογικός παράδεισος, κάτι σαν τα Κεϊμάν και τα Μάρσαλ, γι' αυτό υπήρχε και η δυνατότητα του αγώνα, τα λεφτά δηλαδή, και είναι υπό το στέμμα της βασίλισσας, η οποία όμως δεν το διοικεί. Το διοικεί κανονικός διοικητής που εκλέγεται και το ένα και το άλλο, αλλά υπό την εποπτεία του στέμματος, όπως είναι η Αυστραλία, όπως είναι η Νέα Ζηλανδία και ούτω καθεξής. Ο αγώνας λοιπόν λαμβάνει χώρα εκεί και ξεκίνησε το 1907. Το 1907 η διαδρομή του αγώνα μέσα από κατοικημένη περιοχή σε αυτό το νησί ήταν 15 μίλια. Μετά το 1911 έγινε ο σημερινός αγώνας όπως τον έχουμε σήμερα, ο Mountain Course, Snaffle Mountain Course, ο οποίος είναι 37,730 μίλια. Το Mountain μην το παίρνετε και πολύ σοβαρά, δεν είναι και πολύ Mountain. Πιο πολύ λόφο το βλέπεις παρά Mountain. Έτσι, για να λέμε την αλήθεια. Ο άνθρωπος που κέρδισε τον πρώτο αγώνα στο Isle of Man το 1907 ήταν ο Ρεμ Φάουλερ, ο οποίος το κέρδισε με ένα δικύλινδρο κατά μήκος εν σειρά Peugeot. Η Peugeot εκείνη την εποχή, το 1907, ήταν η μεγαλύτερη κατασκευάστρια μοτοσυκλετών στον κόσμο. Άλλωστε η Peugeot είναι η πρώτη εταιρεία που έβγαλε μοτοσυκλέτες παραγωγής. Η κυριαρχία της Peugeot στο Isle of Man κράτησε λίγο ακόμα, μια και εν συνεχεία αρκετές εταιρείες όπως και η Norton χρησιμοποίησαν κινητήρες Peugeot. Ο πλέον πολυνίκης αθλητής του Isle of Man είναι φυσικά ο πολυαγαπημένος σε όλους Joy Dunlop. Η οικογένεια Dunlop είναι αυτή η οποία αγαπιέται παραπάνω από οτιδήποτε άλλο στην μοτοσυκλετιστική Βρετανία. Ο Joy Dunlop λοιπόν, ο οποίος σκοτώθηκε στο Ταλίν σε road race, έχει κερδίσει 26 αγώνες και είναι ο πλέον νικηφόρος αθλητής στον αγώνα. Ο ανιψιός του Michael Dunlop έχει κερδίσει 25 φορές, θα πιάσει μάλλον τις 26 γιατί είναι τρέχον αθλητής, και ο μεγάλος McGuinness έχει κερδίσει 23. Από εκεί και πέρα πολλοί μεγάλοι αναβάτες, παγκόσμιοι πρωταθλητές, έχουν δοκιμάσει τον πόη τους με επιτυχία είτε αποτυχία στον αγώνα. Παραδείγματος χάρη ο Barry Sinn δεν έχει κερδίσει ποτέ. Έτσι. Αλλά ο Mike Hailwood έχει κερδίσει 14 φορές τον αγώνα και μάλιστα μια φορά η νίκη του έφερε την εκρανάσταση της Ducati. Διότι εκεί που είχε πεθάνει η Ducati πήρε ένα NCR Nepoti Karachi Racing, και το έφερε στην κορυφαία θέση του βάρθου. Με αποτέλεσμα εν συνεχεία να έχουμε την περιβόητη 900SS Hailwood ρεπλίκα. Έχουμε τον Peter Hickman, ο οποίος έχει κερδίσει 13 φορές και είναι και αυτός που έχει το ρεκόρ γύρου με 16 λεπτά, 36 δευτερόλεπτα και 114 εκατοστά. Το ρεκόρ το έκανε το 2023 με BMW M1000R και είχε τη μέση ωραία ταχύτητα των 219,447 χιλιόμετρων την ώρα. Επίσης 10 φορές έχει κερδίσει ο Αγκοστίνη, ο οποίος κάθε χρόνο είναι στον αγώνα, δεν λείπει ποτέ από τον αγώνα. Ο Φίλιπ Ριντ 8 φορές, ο Τζοφ Τούκ 6 φορές και ο μεγαλύτερος αθλητής του μηχανοκίνητου αθλητισμού όλων των εποχών, ο Τζον Σούρτις, τον έχει κερδίσει 6 φορές. Η πιο βραβευμένη εταιρεία στον αγώνα είναι η Agusta με 33 τίτλους και δεύτερη έρχεται η Yamaha με 21. Η σημαντικότητα του αγώνα είναι τόσο μεγάλη που σταμάτησε να γίνεται μόνο κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, δηλαδή 1940 με 1945. Αργότερα ξανασταμάτησε την εποχή που είχαμε τον κορονοϊό. Αυτό ήταν όλο. Ο αγώνας μετρούσε για το παγκόσμιο πρωτάθλημα, γι' αυτό τρέχαν και όλοι αυτοί οι παγκόσμιοι πρωταθλητές, έτσι, και σταμάτησε να μετρά για το παγκόσμιο πρωτάθλημα το 1976. Τότε θεωρήθηκε επικίνδυνος ο αγώνας και βγήκε από το παγκόσμιο πρωτάθλημα και μπήκε απλά στο πρωτάθλημα Βρετανίας. Θα μου πείτε,
ο αγώνας που ουσιαστικά ίδρυσε το παγκόσμιο πρωτάθλημα βγήκε εκτός παγκόσμιου πρωταθλήματος, σας πω ναι. Διότι οι καιροί αλλάζουν, θεωρήθηκε ένας αγώνας ο οποίος είχε μεγαλύτερη θνησιμότητα από ό,τι θα έπρεπε και έτσι βγήκε από το πρωτάθλημα. Μην ξεχνάμε ότι από γενέσεως του αγώνα κατέληξαν στο δρόμο, χώρια τους τραυματίες που κατέληξαν μετά, κατέληξαν στον δρόμο 269 αναβάτες. Το 2023 μόνο ήταν 3 οι νεκροί του αγώνα. Δεν είναι δηλαδή ένας αγώνας που εξεγέλασε. Και πιστέψτε με, αυτό το νούμερο είναι πολύ χαμηλό σχετικά με την επικίνδυνοτητα του αγώνα και οφείλεται στην εξαιρετική εποπτεία που κάνουν οι άνθρωποι που διοργανώνουν τον αγώνα. Πάνω από 500 Μάρσαλ είναι στον αγώνα, είναι παντού, γιατί ο αγώνας, όπως είπα, έχει 219 στροφές, παντού υπάρχουν Μάρσαλ, επόπτες δηλαδή, και ταυτοχρόνως το κοινό του αγώνα, αυτοί δηλαδή οι οποίοι ζουνε στο Isle of Man, είναι εκπαιδευμένοι από την ημέρα που γεννηθήκανε για να μην δημιουργούν πρόβλημα στον αγώνα. Δεν είναι δηλαδή ο Έλληνας που θα πεταχτεί στο Ακρόπολης να περάσει από την μια μεριά του δρόμου στην άλλη. Είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Δεν είναι Βαλκάνια εκεί πέρα. Έτσι. Να πω τώρα και μια μικρή πληροφορία άσχετη, ότι μεγάλη μουσική μπάντα, η οικογένεια Bee Gees, είναι από το Isle of Man. Να το ξέρετε και αυτό, έτσι. Να βάλουμε και μια μουσική τελεία. Λοιπόν, προχωράμε. Λοιπόν, αφού λοιπόν ο αγώνας βγήκε έξω από το παγκόσμιο πρωτάθλημα και έμεινε στο πρωτάθλημα Βρετανίας, αναμενόμενο ήταν για ένα διάστημα, πέρασε δύσκολες στιγμές. Να πούμε ότι εκείνη την εποχή των δύσκολων χρόνων, το 1983, ρίξαν και 3 ZPZ 900 που ήταν μοντέλο να βγει τα Χριστούγεννα και πήρε πρώτη και τρίτη θέση. Δηλαδή έτσι λάνσαραν το ZPZ 900 το Kawasaki, αυτή την τεράστια μοτοσυκλέτα. Τη ρίξαν στον αγώνα αυτόν. Λοιπόν, όμως ο αγώνας έπεσε πάρα πολύ η δημοτικότητά του, έτσι, και το 1989 οι άνθρωποι εκεί πέρα αποφάσισαν να τον ανεξαρτοποιήσουν. Και άρχισε σιγά σιγά και σταδιακά μία άνοιξη για τον αγώνα που ουσιαστικά μετά από μια δεκαετία, δηλαδή μετά από το 2000 και μετά, άρχισε να χτυπάει κόκκινα δημοτικότητας και ξαφνικά οι δημοσιογράφοι διαφόρων χωρών πέρα της Αγγλίας που δεν είχαν ξεχάσει ποτέ τον αγώνα, άρχισαν να ενδιαφέρονται για τον αγώνα. Αυτό σημαίνει ότι ο αγώνας έγινε καλύτερος? Όχι. Ο αγώνας δεν έγινε καλύτερος. Προφανέστατα, εάν πήγαινες το 1970 στο Isle of Man ή στο Nürburgring, ο αγώνας ήταν το ίδιο θεαματικός, το ίδιο δύσκολος, το ίδιο υψηλής θνησιμότητας, ή στη Ριέκα ή όπου αλλού θέλετε. Όμως αυτό το wannabe και το δήθεν που προχωρούσε όλο και παραπάνω και έμπαινε μέσα σε αυτό το πράγμα ώστε να φτιαχτεί τελικά αυτό που σήμερα ονομάζουμε MotoGP, δηλαδή μια εσωτερική λίγα εσόκλειστων αθλητών και καλά σαν παγκόσμιο πρωτάθλημα κλπ. Είναι αυτό το οποίο σπρώχνει τον κόσμο σε κάτι που ναι μεν δεν είναι political correct, ένεκα της θνησιμότητας, αλλά είναι τίμιο. Είναι αυτό που είναι. Είναι αυτό που είναι. Είναι αγώνας ταχύτητας μοτοσυκλέτας. Θα δώσεις τη συμμετοχή σου 1.000 ευρώ περίπου, έχεις την αγωνιστική σου λισάνς, θα πάρεις εκεί πέρα το χώρο για το κάravάν σου, θα έχεις Wi-Fi και νερό από τη διοργάνωση και θα πας να τρέξεις. Θα μπεις, άμα κάνεις χρόνο θα πας παραπάνω και αν δεν κάνεις χρόνο δεν θα συνεχίσεις. Και την επόμενη χρονιά μεγαλύτερη κατηγορία. Θα σε προσέξουν, θα σου δώσουν τον ερμή σου που αναλόγως το επίπεδό σου ο ερμής είναι αντίστοιχος. Φανταστείτε ότι ο ερμής των νικητών, έναν ερμή παίρνουνε για κύπελο στο Isle of Man από πάντα, από το πρώτο. Είναι τόσος, κυριολεκτικά δεν σηκώνεται. Υπάρχουν όμως και ερμίδες τόσοι, που αναλόγως το πλασάρισμα τους δίνουν στους νέους οδηγούς για να είναι χαρούμενοι, σε αυτούς που πήγαν από μακριά. Μην ξεχνάτε ότι στο Isle of Man παίζουν πολλά λεφτά στα booking, έτσι, και το επίπεδο των αθλητών είναι υπερβολικά υψηλό. Οι ταχύτητες είναι αδιανόητες. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μένουν στο Isle of Man για να τρέχουν τον αγώνα. Έτσι, δεν είναι παίξε γέλασε. Λοιπόν,
Εν συνεχεία λοιπόν να πούμε ότι το Isle of Man είχε και κατηγορίες πρωτοπόρες. Είχε την TTX GP και την TT0 που ήταν τα ηλεκτρικά, επαγγελματικά ή πανεπιστημιακά. Τα πανεπιστημιακά τα έτρεχαν με χαρά οι αναβάτες οι άλλοι, επειδή γουστάραν την τεχνολογία και τα παιδιά που τα είχαν φτιάξει, αλλά δυστυχώς αυτή η κατηγορία σταμάτησε το 2019, αν και υπήρχε το 2010. Φανταστείτε, 2010 είχαν στο ταφτάφι ηλεκτρική κατηγορία, την καταργήσαν το 19, ενώ στα MotoGP λέει θα μπει σε 2 χρόνια, 3 από ό,τι θα μπει η ηλεκτρική κατηγορία. Λοιπόν, η αρχαιότερη κατηγορία στο TT είναι αυτή η senior, δηλαδή οι έμπειροι αναβάτες, η οποία υπάρχει από το 1909. Είναι η αρχαιότερη κατηγορία. Επίσης είναι τα sidecar από το 1923, είναι τα super stock, ό,τι λέει η λέξη, από το 2005, τα ultra lightweight από το 1924, που αποτελούν ουσιαστικά τον κορμό ενός αγώνα TT. Λοιπόν, σίγουρα το event είναι πάρα πολύ μεγάλο. Πάρα πολλοί άνθρωποι επιλέγουν κάθε χρόνο τέτοια εποχή, σαν και αυτοί που κάνουν αυτό το βίντεο, που είναι καλοκαίρι, αρχές καλοκαιριού, να πάνε στο Isle of Man. Εκατοντάδες χιλιάδες μοτοσικλέτες, εκατοντάδες χιλιάδες μοτοσικλετιστών είναι στο νησί για να δουν αυτόν τον αγώνα, όπου ο αγώνας δεν είναι ένα απλό event. Γίνονται ατελείωτα event κατά τη διάρκεια του αγώνα. Από αγώνα trial με παπάκια, μέχρι classic parade με απίστευτα μηχανάκια, μέχρι ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Ταυτοχρόνως σε αυτόν τον αγώνα μπορείτε να πάτε και να μιλήσετε με τον Αγκοστίνη, με τον Σπένσερ, να μιλήσετε στους ανθρώπους, να πάτε να κουμπίσετε τα αγωνιστικά μηχανάκια. Δεν τα έχουν κλειδωμένα να μην τα βλέπει κανείς. Όλα είναι ανοιχτά για τον κόσμο. Είναι το απόλυτο μοτοσικλετιστικό event. Για όλη την οικογένεια, για όλα. Ακόμα και το εξαιρετικό Ace Café του Λονδίνου, το οποίο είναι πολύ μεγάλο κομμάτι της ιστορίας της μοτοσικλέτας, που έχει κάθε μέρα event, την εποχή του αγώντα έχει κάτι χαζό event. Γιατί έχουν μετακομίσει και έχουν πάει και έχουν στήσει κιόσκι στο Isle of Man, έτσι, γιατί είναι εκεί, είναι παρόντες και έχουν και ομάδα για να τρέχουν στο Isle of Man από το Ace Café. Που ουσιαστικά όταν κάποιος ξεκινάει να κάνει το tour για να πάει στο Isle of Man, θα προσγειωθεί στο Λονδίνο από όποια χώρα και αν έρχεται, θα επισκεφτεί το Ace Café, θα πάρει από εκεί το τρένο, θα πάει Manchester, Liverpool, θα πάει το καράβι και θα πάει για το Isle of Man. Λοιπόν, σημαντικότατα πράγματα. TT, Isle of Man και Manx. Και να δώσω και εδώ πέρα τα εύσημα στο φίλο μου τον Ανδρέα τον Ψυχογιό, αυτόν τον συνομήλικό μου αθλητή από την Ελλάδα, που συνεχίζει να γράφει γυρολόγια, με τα ρολόγια του να γράφουν 200 συν ανάμεσα στους τοίχους και να μας κάνει και εμάς, ξέρω εγώ, τους 50 πλάς, περήφανους για αυτόν. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αυτό ήταν το TT αλλά και το Manx Isle of Man. Braff Superior SS100. Δεν υπάρχει δημοφιλέστερη μοτοσικλέτα στην ιστορία της μοτοσικλέτας από αυτήν. Σε κάθε αστικό μύθο υπάρχει μία Braff. Παντού υπάρχει μία Braff. Σε κάθε συλλογή που σέβεται τον εαυτό της υπάρχει μία Braff. Σε κάθε δημοπρασία θα βγει μία Braff που θα ξεκινήσει από 400.000 ευρώ. Δεν γίνεται. Braff λοιπόν. Αγγλική μοτοσικλέτα. Το brand υπάρχει ακόμα, πιστό brand στην ιστορία του, μοναδικές μοτοσικλέτες, του απιστεύτου δηλαδή, με απίστευτες τεχνολογικές καινοτομίες και φυσικά η πιο φτηνή Braff που μπορεί να αγοράσει κάποιο σήμερα, καινούρια, όχι παλιό μοντέλο, καινούρια, είναι στα 80 χιλιάρικα. Οπότε καταλαβαίνετε τι. Ο Josh Braff, ο άνθρωπος που είχε το συγκεκριμένο brand μοτοσικλετών, έκανε φανατικούς φίλους σε όλον τον κόσμο. Αλλά ένας φίλος της εταιρείας του ήταν αυτός που έκανε το SS100 αλλά και την ίδια την Braff γνώστη της πάσης. Και δεν πρόκειται για άλλον από τον T.E. Lawrence. Ο αρχαιολόγος αξιωματικός του Αγγλικού στρατού, γνωστός σε όλους από την ταινία που έφερε το nickname του, ο Lawrence της Αραβίας.
ερμηνεύτηκε από τον Peter O'Toole στη μεγάλη οθόνη, πήρε Όσκαρ και έφερε την BRAF από τα 70's στη μεγάλη οθόνη να τη δούμε, να τη θαυμάσουμε. Ο Λόρενς της Αραβίας, αυτός ο gentleman του Αγγλικού στρατού, αυτό το πολύ μεγάλο ιστορικό πρόσωπο που καθόρισε τα σημερινά σύνορα της της Μέσης Ανατολής, είναι αυτός ο οποίος κάθε φορά που έβγαζε καινούριο μοντέλο SS100 το αγόραζε χωρίς να πουλάει το προηγούμενο. Και είναι αυτός ο οποίος έγραψε πάρα πολλά γράμματα με το δικό του όνομα στον BRAF για να του εκθιάσει τη μοτοσυκλέτα την καινούρια πόσο καλή είναι, και είναι αυτός που έγραψε αρκετά βιβλία με ψευδόνυμο για να εκθιάσει την BRAF και φυσικά σκοτώθηκε με τι άλλο, με BRAF SS100. Δεν σκοτώθηκε σε τόσους πολέμους, τον έφαγε η BRAF σε λαβή. Κάποτε πέτυχα το καλάθι της BRAF του Λόρενς στην Αγγλία, το καλάθι, το οποίο το δίνανε κάτι 300.000 λίρες, κάτι τέτοιο, το καλάθι. Λοιπόν, ο George BRAF έλεγε ότι η μοτοσυκλέτα του, το SS το 100, είναι η Rolls Royce των μοτοσυκλετών. Δεν έχω καμία αντίρρηση σε αυτό, απλά θεωρώ ότι ο τίτλος είναι μικρός. Είναι πολύ παραπάνω μία BRAF από να είναι Rolls Royce. Εάν δεν έχετε δει ποτέ μπροστά σας BRAF, δεν μπορείτε να καταλάβετε τι λέω. Σας το λέω κι εγώ, διότι πάντα έλεγα, μα πώς είναι δυνατόν τώρα αυτό το μηχανάκι που βλέπω στη φωτογραφία να κάνει τόσα λεφτά, να θεωρείται το ιερό γκράλ της μοτοσυκλέτας, ώσπου είδα πρώτη φορά στη ζωή μου BRAF. Έπεσε το σαγόνι μου στο πάτωμα. Η λεπτομέρεια, η τελειότητα κατασκευής, τα ανάγλυφα λογότυπα που υπάρχουν παντού, το του απιστεύτου ποιοτικό προϊόν δεν μπορεί να είναι κάτι λιγότερο. Είναι εξαιρετικό. Φυσικά η BRAF είναι τετράχρονες μοτοσυκλέτες με V2 κινητήρα 998 κυβικών και απόδοση 45 αλόγων, όπου τα 45 άλογα για το 1924 και ο 90 μοιρών κινητήρας δεν είναι καθόλου ευκαταφρόνητο ποσό και φτάναν τη μοτοσυκλέτα με 2-3 πειραγματάκια πολύ εύκολα στα 200 χιλιόμετρα. Αν και επισήμως η τελική της ήταν στα 175 πουθενά. Λοιπόν, εν συνεχεία χρησιμοποιήθηκαν και πιο ισχυρά μοτέρ, αλλά εμείς μένουμε στον τζαπ. Λοιπόν, το μηχανάκι είχε κυβότιο 3 ταχυτήτων, πολύ σημαντικό για την εποχή του, και είχε και ένα πυρούνι το οποίο ο George BRAF το ονόμαζε Castle. Η πραγματικότητα ήταν ένα κλεμμένο τεχνολογικά πυρούνι από Harley Davidson που είχε κάνει 2-3 μικροδιαφορές και του είχε δώσει ένα καινούριο όνομα. Δεν είχε ανάρτηση πίσω η μοτοσυκλέτα. Το μηχανάκι είχε 2 ταμπούρα διπλά μπροστά και ταμπούρο πίσω. Εκείνη την εποχή, το 1924, τα ταμπούρα ήταν, ας το πούμε, πολύ ακριβό αντικείμενο. Μέχρι τότε οι μοτοσυκλέτες συνήθως είχαν μόνο ένα φρένο πίσω ή και φρένο μπροστά, αλλά συνήθως πίσω ήταν κάποιο πατουσάκι που πιέζανε τον ημάντα, αν είχαν ημάντα, ή που πιέζαν τη ρόδα, και μπροστά κάποια τυπική σιαγώνα έτσι σαν να είναι ποδήλατα. Έτσι. Λοιπόν, αυτή η μοτοσυκλέτα, η BRAF, η SS1000, είναι ίσως η πιο όμορφη μοτοσυκλέτα που ποτέ κατασκευάστηκε.